κύριο τον Αντώνη Ζώη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, είναι πολύ τιμητικό, και την κυρία Φώτου για την αγάπη της για την Ιεράπετρα, για τη δωρεά και για όσα έχει προσφέρει και θα μας προσφέρει. Θέμα της ομιλίας μου είναι ο Αντώνης Ζώης, ο οραματιστής αρχαιολόγος και ο λάτρης της Ιεράπετρας. Θέμα της παρούσας ομιλίας αποτελεί προβολή και ανάδειξη του έργου του αρχαιολόγου Αντώνη Ζώη με αφορμή τη δωρεά της προσωπικής του βιβλιοθήκης στη Βιβλιοθήκη της Ιεράπετρας και στη Μορφωτική Στέγη. Θα παρουσιαστεί σύντομα το βιογραφικό του Αντώνη Ζώη, η δωρεά και ο σκοπός της, η παρουσίαση της συλλογής Ζώη και κάποια στοιχεία αναφορικά με τη φιλοσοφία και τα οράματα του αρχαιολόγου. Ο Αντώνης Ζώης γεννήθηκε στις 24 Δεκεμβρίου 1930 στο Φοινίκι της Πρωτείας. Το 1959 με 1964 σπούδασε αρχαιολογία στην Αθήνα. Εκεί υπήρξε βοηθός του Σπύρου Μαρινάτου και υφηγητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, αμέσως μετά που έλαβε το διδακτορικό του στο Πανεπιστήμιο του Τούμπικεν. Εκπώνησε τη διατριβή του στο Τούμπικεν με το πρωτότυπο θέμα για το μινωικό πεδίο, η πολύχρωμη μινωική, καμαραϊκή και εραμική. Συνέχισε την καριέρα του στο Πανεπιστήμιο Ανίνων, όπου παράλληλα υπήρξε διευθυντής των ανασκαφών στη Βασιλική και στις Βρύσες Χανίων. Χαρακτηρίζεται ως οργανωτικός και με σύστημα, όπως αποδεικνύεται στις εργασίες του στη Βασιλική. Συγκεκριμένα στις ανασκαφές της Βασιλικής, οι οποίες έγιναν συστηματικά το 1970 με 1996 για λογαριασμό της Αρχαιολογικής Εταιρείας, ο Ζώης διαδέχτηκε σημαντικούς προκατόχους όπως τη Χάριετ Μπόιτ και το Σίγκερ. Υπήρξε επίσης ένα πολύ αγαπητό πρόσωπο από τους φοιτητές του, τους συναδέλφους του και τους κατοίκους Ιεράπετρας. Οραματιστής με σωστό κριτήριο και ουσιαστική παρέμβαση. Τα μέλη ΔΕΚ του Πανεπιστημίου Ιωαννίνων το χαρακτηρίζουν ως δεινό και ασκητικό ερευνητή και απόλυτα αφοσιωμένο στο έργο του. Ως ένας επιφανής εκπρόσωπος της μινωικής αρχαιολογίας, ο Αντώνης Ζώης μετέτρεψε το σπίτι του Ναπολέοντα σε εργαστήριο και μελετούσε τα ευρήματα της Βασιλικής. Εκτός από ανασκαφέας του οικισμού της Βασιλικής, έδειξε ανιδιοτελή αγάπη στην Ιεράπετρα, ιδιαίτερα στον τομέα της ιστορίας, της αρχαιολογίας και της κοινωνίας. Ένα από τα ερωτά έργα του αποτελεί ο Κύωνας που κοσμεί το παρκάκι και τα διάσπαρτα αρχαία που απλώνονται σε διάφορα σημεία της πόλης μας. Ήταν μια πολυσχηδής προσωπικότητα με πάρα πολλές ανησυχίες και με πολύπλευρο έργο. Έκανε παρεμβάσεις όπου χρειαζόταν και ήταν ασυμβίβαστος. Όσον αφορά το έργο του, μόλις λίγους τίτλους κατάφερε να κυκλοφορήσει στο εμπόριο. Από το αρχαιολογικό μανιφέστο του με τίτλο «Η Αρχαιολογία στην Ελλάδα» μέχρι την αναθεώρηση της Κνωσού ως ένα εκστατικό όραμα, ο Ζώης συνέχισε να παράγει σε δική του έκδοση στη σειρά Απόδειξης και Ειρηνεός σημαντικές μονογραφίες που περιλαμβάνουν άρθρα, παρέμβαση για την Ιεράπετρα, δημοσίευση για τη Βασιλική, ημερολόγια ανασκαφών και βιωματικά, τις παραδόσεις του κατά το Πανεπιστήμιο, την ποιητική του συλλογή και τις λογοτεχνικές μεταφράσεις του και την καταγραφή των βοτάνων που συναντούσε στην περιοχή του στην Αθήνα και συγκεκριμένα στο Λυκαβητό. Ο Αντώνης Ζώης πέθανε σε ηλικία 88 ετών. Για το θάνατο στις 2 Μαΐου του 2018, ο αρχαιολόγος Αντώνης Βασιλάκης σχολίασε ότι χάθηκε η φωνή της αρχαιολογίας. Επιπλέον σημείωσε ο Βασιλάκης ότι κανείς δεν μπορεί να διαφωνήσει με τον Ζώη ότι ο εγκλωβισμός στη χρονολόγηση των ευρημάτων έχει οδηγήσει τους μελετητές σε παρανοήσεις και λάθη όσον αφορά την ερμηνεία των περιφερειακών και τοπικών εξελίξεων στη μινωική περίοδο. Η Ιεράπετρα μέσω του Πολιτιστικού Συλλόγου της Βασιλικής τίμησε τον Αντώνη Ζώη στις 12 Αυγούστου του 2013. Η εκδήλωση αυτή περιλάμβανε μια έκθεση φωτογραφίας με τα αρχαιολογικά ευρήματα της Βασιλικής υπό το Σίγκερ, μια έκθεση βιβλίου εργασιών και ποιητικής συλλογής του τιμόμενου προσώπου και στο τέλος ο Ζώης παρέδωσε το υλικό του στο σύλλογο με σκοπό να βρεθεί αίθουσα για να εκτεθεί. Όλο το έργο του Αντώνη Ζώη βρίσκεται καταγεγραμμένο αναλυτικά από τον ίδιο στη σειρά Απόδειξης με τίτλο «Η δική μου δρόμη», βιβλιογραφία «Το έργο μιας ζωής». Όνειρο του Αντώνη Ζώη, όπως φαίνεται από την επιστολή που έστειλε στο Δήμο Ιεράπετρας, ήταν και είναι η αξιοποίηση του Δημοτικού Σχολείου της Βασιλικής και η μετατροπή του σε εργαστήριο κεραμικής με σκοπό να στεγαστεί εκεί η προσωπική του βιβλιοθήκη. Το Σάββατο 24 Οκτωβρίου 2020, σε μια περίοδο πανδημίας, παραχωρήθηκε η προσωπική βιβλιοθήκη του καθηγητή Αντώνη Ζώη, η οποία απαριθμεί κοντά στους 3.000 βιβλιογραφικούς τίτλους στη Μορφωτική Στέγη Ιεράπετρας μέσω της κυρίας Βάσο Φώτου, συνεργάτη στις τοπικές αρχαιολογικές ανασκαφές. Σκοπός συγκεκριμένης δωρεάς αποτελεί η δημιουργία αρχαιολογικής συνείδησης στην τοπική κοινωνία μέσω της ευρύτερης πρόσβασης σε μια εξειδικευμένη συλλογή, όπως αυτή η αρχαιολογική συλλογή. Αυτού του είδους τα βιβλία και οι συλλογές συνήθως βρίσκονται στις πανεπιστημιακές βιβλιοθήκες. Επίσης, στόχευση αποτελεί το να έχουν οι τοπικοί και όχι μόνο επιστήμονες, μελετητές, ερευνητές, πρόσβαση σε μια αυτόνομη συλλογή,
σε ένα περιφερειακό χώρο. Θα δύναται να έρχονται και άλλοι επιστήμονες για να μελετήσουν τα αρχαία της συλλογής και να το συνδυάσουν με την επίσκεψή του στον αρχαιολογικό χώρο της Βασιλικής, όπως σήμερα. Ακόμα να αναδειχθεί από την τοπική κοινωνία το πνευματικό έργο του Ζώη και οι ανησυχίες του. Οι μελέτες της Βασιλικής να βρίσκονται σε κάποια βιβλιοθήκη στην περιοχή της, ώστε οι ανασκαφείς να έχουν άμεση πρόσβαση σε αυτές. Τέλος, να ξεκινήσει ένας διάλογος στην περιοχή για την περιοχή, σύμφωνα με το όραμα του Ζώη, ως προς την πολιτιστική διαχείριση και ανάδειξη του πολιτιστικού αποθέματος, αφενός μεταξύ των επιστημόνων και αφετέρου με την ίδια τοπική κοινωνία. Η συλλογή Ζώη, έτσι θα μπορούσαμε να πούμε ότι χωρίζεται σε 3 επιμέρους μέρη. Από τα δεξιά, όπως μπαίνουμε, μπορεί να συναντήσει τις ελληνόγλωσσες μελέτες και τα ελληνόγλωσσα βιβλία. Σε αυτό το μέρος περιλαμβάνονται αρχαία κείμενα και μεταφράσεις του, αρχαιολογική οδηγή, αρχαιολογικές μελέτες, αρχαιακό υλικό από τη Βασιλική και τα βιβλία της σειράς απόδειξης. Ξεχωρίζουν σε αυτή τη συλλογή βιβλία όπως τα αρχαιολογικά ανάλεκτα εξ Αθηνών, τοπικές μελέτες και τα κριτικά βιβλία. Αριστερά προς την είσοδο μπορεί να βρει κανείς τις ξενόγλωσσες μελέτες. Εκεί μπορεί κάποιος να διακρίνει τα ενδιαφέροντα του Ζώη ως προς το πεδίο μελέτης του, τις επιρροές του και τις υπομελέτες περιοχές. Σε αυτή τη συλλογή μπορεί κανείς να συναντήσει εμβληματικά έργα όπως το εξάτομο έργο του Άρθουρ Evans για το παλάτι της Γνωσού, έτσι που είχε εκδοθεί το 1920. Απέναντι από τα ελληνόγλωσσα υπάρχει η συλλογή δίσκων της Jazz, που ήταν η αγαπημένη μουσική του Ζώη, και κάποια τυπωμένα άρθρα επιστημονικών περιοδικών σε ειδική βιβλιοθεσία που υπάρχουν ηλεκτρονικά ή σε τόμους σε πανεπιστημιακές βιβλιοθήκες. Υπάρχουν επίσης περιοδικά και τόμοι με περιεχόμενο βοτανολογίας. Τέλος του κομματιού αυτού υπάρχουν μικρού μεγέθους βιβλία και σπάνια βιβλία του Ζώη και τη μορφωτική στέλεση. Η ιδιαίτερη μνήμα θα πρέπει να γίνει στο ποιητικό έργο του Αντώνη Ζώη. Μέσα από τα ποίηματα του Ζώη μπορεί κανείς να διακρίνει τον εσωτερικό του ψυχισμό, τη σχέση του με τη φύση και τον κόσμο γύρω του, αλλά και τις βαθύτερες του σκέψεις. Τα ποίηματα του Ζώη τα έγραφε κατευθείαν στον υπολογιστή και τα εξέδωσε στον Ερηνεό, αδελφή έκδοση της Απόδειξης. Ήδη από την περίοδο που βρισκόταν στο Τούμπικεν, έγραφε ποίηση είτε διασκεδαστική είτε για το πνευματικό κοινό. Μετέφραζε πολλά ποίηματα και έγραφε στα γερμανικά. Στο ποίημά του Αντίνος κυριαρχεί το καβαφικό στοιχείο και καταλήγει. Ξέρω το όνομά σου και τη μοίρα σου. Διαβάζω την ασάλευτη γαλήνη στο πρόσωπό σου. Σε κάποια άλλα κυριαρχεί η φύση και ο έρωτας. Όσον αφορά το Τούμπικεν, γράφει: σε αυτό το κέντρο θα διπνήσουμε, θα περπατήσουμε σε αυτή τη λεωφόρο, ισομετρώντας την ατέλειωτη σειρά των μεγάλων δέντρων με την ατέλειωτη σειρά των ελπίδων μας. Έτσι, αυτό είναι από τα ποίηματα με τη συλλογή στο ειδική μου δρόμο. Τελευταίο, αλλά και το λιγότερο σημαντικό στοιχείο, αποτελεί το μνημειώδες έργο του για τη Ρωμαϊκή Ιεράπετρα. Εκδόθηκε το 2002 στην Αθήνα και αποτελεί κομμάτι της σειράς Απόδειξης. Αυτό το έργο γράφηκε από το Ζώη με σκοπό να αποτυπωθούν, να διερευνηθούν και να συνδεθούν τα στοιχεία που δείχνουν την ιστορία της Ρωμαϊκής Ιεράπετρας. Αυτό το έργο συνδυάζει την επιτόπια παρατήρηση και καταγραφή του Ζώη στα μέρη όπου υπάρχουν ενδείξεις εκείνης της περίοδου, σε συνδυασμό με τη βιβλιογραφία και τις μελέτες. Ο ίδιος αναρωτιέται στον πρόλογο του γιατί ένας προϊστορικός αρχαιολόγος να ασχοληθεί με μια τόσο ύστερη φάση, να καταπατάει τους αγρούς για να κάνει ανακοινώσεις σε επιστημονικά συνέδρια για αυτό το θέμα, καθότι είναι ειδικός. Ήταν προϊστορικός αρχαιολόγος. Την απάντηση τη δίνει σε επόμενες γραμμές. Ένας λόγος είναι το ίδιο το αρχαιολογικό του ενδιαφέρον και τα ενδιαφέροντα του κάθε ατόμου που ασχολείται με αυτό το πεδίο, που λέγεται αρχαιολογία. Η αδιαφορία του κρατικού μηχανισμού που άφησε να καθεί η Ρωμαϊκή Ιεράπετρα και η ανάγκη κάποιας διάσωσης για την τόσο σημαντική ιστορική περίοδο οδήγησαν επίσης τον Ζώη να ξεφύγει από τα στενά του ερευνητικά όρια. Κατά το Ζώη, τα ίδια τα μνημεία συνομιλούν με το κοινό και η ίδια η παρουσία τους δημιουργεί αυτόν τον τρόπο σκέψης. Ο ίδιος καταγγέλει την αναλγησία και την αδιαφορία των Ρωμαιολόγων για αυτό το αποτέλεσμα. Το έργο αυτό αποτελείται από μικρές καταγραφές στο ημερολόγιό του όσων έχει δει κατά τη βόρτα του στην πόλη μετά τις ανασκαφές του. Συμπεραίνει ότι από εκεί που έπρεπε να βρίσκονται τα ευρήματα στα εργαστήρια για μελέτη, βρίσκονται εκτεθειμένα στους αγρούς και αγνοεί τη τύχη τους. Προτείνει λοιπόν τη μέριμνα για αυτές τις αρχαιότητες από το Υπουργείο Πολιτισμού και να γίνει μια ουσιαστική μελέτη ή έστω να ξεκινήσει αυτή η μελέτη. Καταληκτικά, θα πρέπει να τονιστεί το σημαντικό βάρος της διαφύλαξης και της ορθής χρήσης της βιβλιοθήκης του Ζώη, η οποία πλέον αποτελεί σημαντική κληρονομιά για τις επόμενες γενιές στην Ιεράπετρα και τους ερευνητές του Ισμού, έτσι σημερινά ώρα του Δήμου Ιεράπετρας. Η κληρονομιά αυτή συνοδεύεται με την υπόσχεση ότι το έργο του Ζώη θα συνεχιστεί, θα διαμφιστεί και θα υλοποιηθεί για την ίδια την ανάπτυξη της Ιεράπετρας
και των πολιτών της. Απαραίτητη προϋπόθεση αποτελεί ο σεβασμός, η σωστή ενημέρωση και ο δημοκρατικός επιστημονικός διάλογος, όχι μόνο στο έργο και στην κληρονομιά του Αντώνη Ζώη στην Ιεράπετρα, αλλά και στο ίδιο το αρχαιολογικό έργο που ο ίδιος θα επιθυμούσε να τελεστεί στην περιοχή και εν γέννη στη χώρα μας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε.